Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς να καταχωρήσετε τιμολόγιο με την EMDI. Επιλέξτε αγορές πωλήσεις, διαλέξτε το είδος του παραστατικού, μετά επιλέγετε τον πελάτη γράφοντας στο πεδίο της επωνυμίας το όνομα, το επίθετο, το τηλέφωνο, το αφημί ή την επωνυμία. Σε αυτή την περίπτωση γράφετε το αφημί. Το σύστημα αναζητεί το αφημί. Εφόσον δεν το βρίσκει, πατήστε Enter. Το πρόγραμμα λέει πως ο πελάτης είναι ανύπαρκτος. Συμφωνούμε να εγγραφεί ο πελάτης. Ανοίγει η καρτέλα των πελατών. Ψάχνει στο σύστημα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και βρίσκει τα στοιχεία του πελάτη. Συμφωνήστε ώστε να καταχωρηθούν τα στοιχεία. Φτιάξτε μία καινούργια καρτέλα για τον πελάτη. Στα πεδία που λείπουν τα στοιχεία του πελάτη, η συμπλήρωσή τους είναι προαιρετική. Παραδείγματος χάρη σχέση, πελάτης, ένα τηλέφωνο. Μπορείτε να συμπληρώσετε την ΔΟΗ αν θέλετε. Πατήστε καταχώρηση και με αυτόν τον τρόπο τα στοιχεία περνάνε αυτόματα στο παραστατικό που είναι σε αναμονή. Τώρα συμπληρώστε τα προϊόντα. Για να συμπληρώσετε τα προϊόντα, κάντε κλικ στην περιγραφή στον κωδικό. Εάν ξέρετε τον κωδικό του προϊόντος, κάντε κλικ στον κωδικό, ενώ αν ξέρετε την περιγραφή, κάντε κλικ στην περιγραφή. Γράψτε για παράδειγμα Ajax και πατήστε Enter. Το σύστημα σας εμφανίζει όλα τα προϊόντα που περιέχουν τη λέξη Ajax. Για να πάτε στην κάτω γραμμή, πατήστε πολλές φορές Enter ή το κάτω βελάκι. Ξαναγράψτε Ajax, πατήστε Enter και διαλέξτε ένα προϊόν. Πηγαίνετε στην από κάτω γραμμή με το κάτω βελάκι. Εάν δεν θυμόσαστε την ονομασία του προϊόντος, γράψτε για παράδειγμα κρουασάν σοκολάτα και πατήστε Enter. Το πρόγραμμα βρίσκει όσα προϊόντα είναι κρουασάν και περιέχουν τη λέξη σοκολάτα. Διαλέξτε το προϊόν που θέλετε. Μπορείτε να καταχωρήσετε κι άλλο προϊόν. Αυτήν τη φορά θα καταχωρήσετε όλα τα κρουασάν που αρχίσουν από τη λέξη Champion. Πατήστε κενό και γράψτε τη λέξη Champion. Πατήστε Enter και με αυτόν τον τρόπο βρίσκει όλα τα προϊόντα που ξεκινάνε από τη λέξη Champion. Διαλέξτε το προϊόν. Μπορείτε να καταχωρήσετε προϊόντα στο τιμολόγιο χωρίς να υπάρχουν στην αποθήκη. Απλά γράψτε το προϊόν και χωρίς να πατήσετε Enter πηγαίνετε στο επόμενο πεδίο και συμπληρώστε τα υπόλοιπα πεδία. 2 τεμάχια κλπ. 12 ευρώ. Γράψτε το ΦΠΑ. Αφού τελειώσετε με την καταχώρηση των προϊόντων, μπορείτε εύκολα να αλλάξετε τις ποσότητες και τις τιμές. Ενώ είναι η αξία προ-ΦΠΑ. Πληκτρολογήστε εδώ, 23. Αυτή είναι η αξία με το ΦΠΑ. Εάν δεν ξέρετε την αξία προ-ΦΠΑ, μπορείτε να βάλετε με ΦΠΑ 1 ευρώ και κάνει αποφορολόγηση αυτόματα 81 λεπτά. Εδώ μπορείτε να κάνετε πολλές άλλες πράξεις. Παραδείγματος χάρη, αν πείτε πως τα 3 τεμάχια Ajax κοστίζουν 5 ευρώ, μαζί με το ΦΠΑ κάνει αυτόματα το σύστημα αποφορολόγηση για τη διαίρεση. Αυτό μας απαλλάσσει από τη χρήση της αριθμομηχανής. Αφού τελειώσετε και θέλετε να κάνετε έκπτωση στον πελάτη, μπορείτε είτε να πειράξετε το ποσό της έκπτωσης 5% ας πούμε, 2% ή να το κάνετε συνολικά, γράφοντας συνολική έκπτωση 15% για παράδειγμα. Ή μπορείτε απλά να αλλάξετε το συνολικό ποσό και να πείτε πως όλα αυτά τα προϊόντα κοστίζουν 13 ευρώ αντί για 13,56. Έτσι, το σύστημα αυτόματα εφαρμόζει μια έκπτωση αναλογικά σε όλα τα προϊόντα για να βγει το ποσό που έχουμε επιλέξει. Αφού τελειώσετε με το τιμολόγιο, πατήστε καταχώρηση.
Εάν έχετε άμεση συναλλαγή, μπορείτε να γράψετε τα χρήματα που σας έδωσε ο πελάτης. Αν για παράδειγμα ο πελάτης σας έδωσε 20 ευρώ, πατήστε Enter και σας βγάζει αυτόματα τα ρέστα. Αν πατήσετε άλλη μια φορά Enter, η αποδοχή, το τιμολόγιο εκτυπώνεται.